Και είναι η λήξη. Η ελληνική ομάδα παίρνει την πρόκριση για το Μουντιάλ της Βραζιλίας με το 1-1 απόψε. Δεν έχασε ούτε εδώ στο Βουκουρέστι, παρότι οι Ρουμάνοι έκαναν ό,τι μπορούσαν απόψε για να γυρίσουν την κατάσταση. Η ελληνική ομάδα άνοιξε το σκορ με τον Μήτρογλου και εκεί ουσιαστικά σφράγιζε την πρόκρισή της. Ήρθε το αυτογκόλ, το τρελό αυτογκόλ από την απόκρουση, το μπέρδεμα των Ελλήνων αμυντικών και την απόκρουση του Ρωσίδη. Περάσαμε κάποιες δύσκολες στιγμές για περίπου ένα δεκάλεπτο, ένα τέταρτο. Αλλά στο τέλος της βραδιάς αυτό που μετράει είναι ότι η Ελλάδα κάνει ένα πολύ μεγάλο αποτέλεσμα που κρατάει το 3-1 της Παρασκευής. Αλέξη Σωτηρόπουλε. Χρήστο, ο Φερνάντο Σάντος πάει πρώτος στην ελληνική εξέδρα, έχει φτάσει πρώτος, σηκώνει τη γροθιά του, είναι φοβερή πανηγυρισμοί. Εγώ δεν έχω ξαναδεί τον συνήθως ήρεμο και κρατή Φερνάντο Σάντος να είναι μπροστά στον κόσμο και να σηκώνει τις γροθιές του και τα δύο χέρια και να πανηγυρίζει. Ο Καλακούρης τώρα τον αγκαλιάζει, πέφτει πάνω του και έρχονται σιγά σιγά όλοι οι Έλληνες παίκτες προς την ελληνική εξέδρα να χειροκροτήσουν τον κόσμο που του στάθηκε δίπλα τους. Τώρα σιγά σιγά όλοι ξαναβλέπουμε τον γκολ του Μήτρογλου που σφράγισε απόψε μετά το 3-1 της Παρασκευής. Το πέρασμά μας στους αγώνες της Βραζιλίας το ερχόμενο καλοκαίρι. Η ελληνική ομάδα στάθηκε όρθια στο Βουκουρέστι. Ξέραμε ότι δεν θα είναι εύκολο το βράδυ. Το ήξεραν οι Έλληνες παίκτες. Το διαχειρίστηκαν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και αν δέχθηκαν ένα γκολ σε αυτή τη φάση που βλέπετε, που δεν χαρακτηρίζει αυτή την ομάδα, παρόλα αυτά το τεστ χαρακτήρα που ακολούθησε, και ήταν δύσκολο το επόμενο τέταρτο μετά από τον γκολ αυτό, έστειλε την ελληνική ομάδα με το 1-1 αίτητη στα δύο παιχνίδια των μπαράζ κόντρα στους Ρουμάνους, απολύτως δίκαια στο παγκόσμιο κύπελλο το ερχόμενο καλοκαίρι. Εδώ ο Σάντος, πρωτομάχος επιτυχίας, και ο κορυφαίος μακράν της βραδιάς, ο Χωσέ Χολέμπας. Ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι από το Χολέμπας απόψε. Και εδώ οι Έλληνες φίλαθλοι που δεν έλειψαν δευτερόλεπτο δίπλα από την ελληνική ομάδα σε όλη αυτή την προσπάθεια. Πολύ μεγάλο παιχνίδι και από τον Σαμαρά απόψε. Ο Σάντος διάβασε τη Ρουμανία στα αυτά τα δύο παιχνίδια. Ήμασταν κατά κράτος καλύτεροι από τους Βαλκάνιους γειτονές μας. Αυτοί θα μείνουν εκτός Μουντιάλ για ακόμα μία φορά στο νέο αιώνα. Εμείς πάμε για δεύτερη κολλητή φορά μετά την Νότια Αφρική. Βραζιλία, ερχόμαστε. Η Εθνική Ελλάδος για πέμπτη φορά την τελευταία μαγική 12ετία παίρνει μια πρόκριση σε μια μεγάλη διοργάνωση. Και το όλε που θα δείτε τώρα από τους Έλληνες παίκτες προς την εξέδρα, μια υπόκληση των Ελλήνων παικτών σε αυτούς που τους στηρίζουν πάντα, που είναι δίπλα τους πάντα, σε οποιοδήποτε παιχνίδι, σε οποιοδήποτε σημείο της Ευρώπης και πλέον και του πλανήτη, διότι εκτός από την Αφρική το 2010, τώρα αυτός ο κόσμος θα ακολουθήσει και στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, στη Βραζιλία. Ρουμανία-Ελλάδα, 1-1 απόψε, μετά το 3-1 της Παρασκευής. Η Ελλάδα είναι στο παγκόσμιο κύπελλο για μία ακόμη φορά. Επιστροφή στην Ελλάδα, σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.